Πάμε πολλά, μην ακούς κανένα, αν που μόνο εμένα, εδώ γαμάει ένας, ο Τσούπαρος κανένας, Τσούπαρος, το μαλέκτο μες στα ούρα, έχει σπερματίνη, του Ανδρέα του Μιχαηλίδη, δεν τελειώνει με έναν τρόπο ποτέ, το πουστίτσι μου ληστέ, αν τελειάσας, αν τε σπίτι που γραμμίνα μάσας, μη ζητού, και μπουκού, εν η μάμα του Λίλη, του κουτσού. Είναι σκρινιασμένος, συστομένος, καυλωμένος, σπαστομένος, με μια βίλα στερήφη του κούσκου, όπως του Γόα, όπως του Κούφου, όπως του Γάρου. Και όταν καβλώσει δεν σε συγχωρά ποτέ. Φίλοι, είμαι και μέσα, είσαι γαμό και χύνω, δεν να μαχύνω. Τι σου κάνω μάνα μου, τάκα. Σούρα κουμπωμένη, σπαρκωμένη, στιμιαμένη, με περίοδο, με υπόφετο, με μότα, παντελίνη, βίξη, παπαόλυμα, έτοιμη όλα. Όσο πάει, αέσου, ο πιάνος έπαιζε έπρωσε. Νέος, άκουσε το νέο, γάμος ελαμινέο, άκουσε τα νέα, γάμος ελαμινέα. Απρίζε ο τσούρουλος, τρέτσε με τα τέλεια, αν τον καημένα του, αν τον κάτσω τέλεια. Σε γυρώ, ο αγώνας είναι και κλεινό το χειρό. 1, 2, 3. Τι σου κάνω μάνα μου, τάκα, ξεκινάει το γαμίσι, ο άγριος σεξ on the beach, 1, 2, 3, μόνο λαβέ, όσο πάεις, χαλάρεις σου.